Λοιπόν, παιδιά, ξέρω, έχω καιρό να κάνω βίντεο. Δεν έχω κάνει μέχρι τώρα, θα ανεβούν και άλλα βίντεο. Λοιπόν, σήμερα θα δοκιμάσουμε από το τυλιγάδι κλασικά. Ορίστε, τυλιγάδις. Εδώ. Τυλιγάδις. Δεν φαίνεται καλά, γιατί είναι ανάποδα. Λοιπόν, και θα δοκιμάσουμε μια πάστα σκολατίνα. Λοιπόν, φαίνεται πεντανόστιμη, οπτικός. Και θα να δοκιμάσουμε. Πάρουμε μια κουταλιά, δείτε. Αυτό εδώ. Θα πάμε να δοκιμάσουμε σε 3, 2, 1. Να πάνε σοκολάτα είναι παγωμένη, από μέσα. Είναι πολύ ωραίο. Μου αρέσει που είναι παγωμένη. Καλή. Good. Θα της βάλω ένα. Πραγματικά είναι απίστευτη. 8,9 στα 10. Είναι καταπληκτική και πεντανόστιμη.